Παιδιά, κοιτάξτε, εδώ είναι τέλεια. Βρισκόμαστε σε ένα μαγαζί, να το πω, που έχει το θέμα κάθε χρόνο, ουσιαστικά εδώ, που έχει κάποιο θέμα, Tinkerbell, Halloween, Χριστούγεννα, διάφορα τέτοια. Και αυτή τη φορά έχει το θέμα της Ιωνάρης. Αλλά όχι μόνο της Ιωνάρης φυσικά. Έχει και ας πούμε το Βάβικα λέγανε, δεν θυμάμαι τώρα πολύ καλά. Έχει και τους νάνους εδώ, πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και από εδώ... τα μόνα, σε διάφορα τέτοια. Και συνεχίζει να έχει αυτό το θέμα γενικώς. Έχει και εδώ την, δεν θυμάμαι τώρα που και αυτή πως τη λέγανε.